Η Επιτροπή λοιπόν Διαλόγου για τη Συνταγματική Αναθεώρηση καλεί εμάς όλους, πολίτες, εμπορικούς συλλόγους, επιμελητήρια, τοπική αυτοδιοίκηση, εργατικά κέντρα, τους εκπροσώπους τους, αλλά και από επιστημονικούς φορείς και άλλες συλλογικότητες, όλοι και όλες εμείς να συμμετάσχουμε σε αυτόν τον διάλογο που έχει ανοίξει πόσο καιρό, αλήθεια, κύριε Σπουρδαλάκη. Καλωσορίζουμε με χαρά και τιμή τον καθηγητή πολιτικής επιστήμης εδώ στο στούντιο του Κόκκινου Ρόδου, τον κύριο Μιχάλη Σπουρδαλάκη, και βέβαια πρόεδρο της Επιτροπής Διαλόγου για την Αναθεώρηση Συντάγματος. Μόλις έφτασε στη Ρόδο. Καλή σας ημέρα, καλώς ορίσατε. Καλημέρα και ευχαριστώ, η τιμή και η χαρά είναι δική μου. Η Επιτροπή ανακοινώθηκε τον Οκτώβριο, συγκροτήθηκε τον Νοέμβριο και ουσιαστικά έχει αρχίσει να δουλεύει τους τελευταίους 3 μήνες. Κοιτάξτε, στην αρχή έπρεπε να εντοπίσουμε τι ακριβώς είχαμε να κάνουμε, διότι είναι μια εντελώς πρωτόγνωρη, καινοτόμα θα έλεγα καλύτερα, διαδικασία, διότι δεν έχει γίνει στο παρελθόν. Συνήθως οι διαδικασίες αναθεώρησης του συντάγματος αφήνονταν στους ειδικούς, αφήνονταν στον συνταγματικό νομοθέτη, που είναι οι 2 βουλές, η Βουλή η οποία η εντολοδόχος για την αναθεωρητική Βουλή, που ορίζει τα άρθρα με κάποιες διαδικασίες, τα άρθρα τα αναθεωρητέα, μεσολαβούν εκλογές και μετά στη δεύτερη φάση η αναθεωρητική πια Βουλή κάνει υιοθετεί ή δεν υιοθετεί κάποιες αλλαγές, αναθεωρήσεις των άρθρων ή συμπληρώσεις ή ερμηνείες. Λοιπόν, αυτό δεν είχε γίνει ποτέ. Είναι μια καινοτόμα διαδικασία και επιδιώκει... Μέχρι τώρα γινόταν σε κλειστές πόρτες. Ας πούμε, ναι. Αυτό το οποίο γίνεται τώρα δεν κάνουμε εμείς αναθεώρηση. Αυτό όμως που κάνουμε, συμμετέχουμε οργανώνουμε μάλλον ένα διάλογο, ο οποίος έχει τους εξής σκοπούς. Πρώτα, να ενημερώσει. Να ενημερώσει ποια είναι τα επίδικα. Είναι προδιαδικαστική η όλη διαδικασία, απολύτως προδιαδικαστική, και θέλει να πάει στην κοινωνία, να πάει στους πολίτες και να ακούσει τη φωνή τους, να ακούσει τις αγωνίες τους, τα επίδικα τους και τα λοιπά, τα οποία ενδεχομένως να αποτελέσουν και συνταγματική ύλη. Γιατί, κοιτάξτε κυρία Χατζημάρκου, η κοινωνία είναι που παράγει γνώση, παράγει και διαθέτει εμπειρία και αποκτά εμπειρία στην προσπάθειά της να επιλύσει κάποια προβλήματα μέσα από τις διάφορες συλλογικότητες που είτε δημιουργούνται για αυτό το σκοπό, είτε υπάρχουν θεσμικά από πολλά χρόνια, τα συνδικάτα, η τοπική αυτοδιοίκηση, άλλες συλλογικότητες. Αλλά γνωρίζουμε, παραδείγματος χάρη, ότι τα τελευταία χρόνια με την κρίση έχουν δημιουργηθεί νέες συλλογικότητες που προσπάθησαν και προσπαθούν με πολύ μεγάλη αγωνία και ευρηματικότητα, θα πρέπει να πούμε, να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα, τα ζητήματα τα οποία αντιμετωπίζουν. Άρα αναρωτιέμαι και εάν αυτό θα πρέπει να αποτελέσει και να έρθει σε γνώση, οι γνώσεις που έχουν αποκτήσει, των όσων θα αποφασίσουν για την συνταγματική αναθεώρηση. Δίνω συχνά ένα παράδειγμα. Αν πριν από 10 χρόνια λέγαμε χωρίς μεσάζοντες, ή λέγαμε κοινωνική οικονομία, ή λέγαμε κοινωνικό ιατρείο, νομίζω ούτε τα λεξικά δεν θα είχαν τις λέξεις. Η κοινωνία παράγει γνώση, παράγει καινούριες, αλλάζει και οφείλει μια σοβαρή συνταγματική διαδικασία να αντιλάβει υπόψη της, γιατί η αναθεώρηση του συντάγματος, όχι μόνο στη χώρα μας και παντού, δεν μπορεί να γίνει μόνο με μία διαδικασία μία και έξω, η οποία αφορά τη συγκυρία, τα επίδικα του αύριο ή έστω του μεθαύριο, αλλά γίνεται με έναν ορίζοντα πολλών ετών μπροστά. Άρα εμείς κάνουμε αυτό. Αυτό που λέτε λοιπόν είναι ότι η κοινωνία μετασχηματίζεται, ότι η κοινωνία γεννάει καινούριες μορφές και φόρμες και ότι αυτές με έναν τρόπο κάποια στιγμή πρέπει να αγκαλιαστούν και να μπουν σε ένα νέο σύνταγμα ή να βρουν και άλλους τρόπους όπου η εκτελεστική και η νομοθετική εξουσία θα τις αξιοποιήσει. Να ρωτήσω, γιατί οι πολίτες
τουλάχιστον μέχρι τώρα, δεν ξέρω, η εμπειρία σας και από την ηλεκτρονική διαβούλευση και από τις συναντήσεις που κάνετε πλέον σε δημόσιους χώρους, οι διαζώσεις δηλαδή συζητήσεις που έχουν ξεκινήσει, τι ενδιαφέρον υπάρχει από τους πολίτες, γιατί έχουν ασχοληθούν από το 114, δηλαδή οι φοιτητές τότε? Όχι, έχει ανατεθεί αυτή η διαδικασία στρεβλά. Σας λέω ότι ήταν μόνο οι ειδικοί. Ωστόσο γνωρίζουμε πολύ καλά ότι το Σύνταγμα είναι μια διαδικασία, πέρα από το γεγονότος ότι είναι ένα πολιτικό κείμενο, έτσι, ρωτήστε και τους έμπειρους ή και λιγότερο έμπειρους νομικούς, θα σας το πούνε. Εγώ τα δικά μου νομικά είναι σκουριασμένα και έχουν βγει σύνταξη πολύ καιρό πριν. Ωστόσο, αν ρωτήσετε, θα σας πούνε ένα πολιτικό κείμενο. Μπορεί να έχουμε Σύνταγμα σήμερα χωρίς τη συμβολή των κοινωνιολόγων, των οικολόγων, των οικονομολόγων, χωρίς την εμπειρία όσων ασχολούνται με την κοινωνική εκπροσώπηση, ακόμα και των ανθρωπολόγων, όχι. Αλλά πολύ σωστά εντοπίζεται το εξής, ότι ό,τι θα ακούσουμε, ό,τι θα καταγράψουμε από την κοινωνία, από επιστημονικούς και κοινωνικούς φορείς, όχι μόνο το χώρο των κινημάτων νέων ή παλαιότερων, αλλά και από επιστημονικούς φορείς, δικηγορικούς συλλόγους, ενώσεις συνταγματολόγων, δικαστικών λειτουργών κτλ. Μπορεί να αποτελέσουν συνταγματική ύλη, όπως είπατε, αλλά μπορεί να αποτελέσουν, το υπενηχθήκατε λίγο πριν, και μια ύλη για τον κοινό νομοθέτη. Άρα στο τέλος αυτής της διαδικασίας, που ελπίζουμε να ολοκληρωθεί τέλος Ιουνίου και το Σεπτέμβριο να καταθέσουμε την έκθεσή μας, θα υπάρχει ένας θησαυρός γνώσεων και εμπειρίας και ετοιμάτων από την κοινωνία, όπου αργότερα θα μπορεί να προστρέξει και ο κοινός νομοθέτης και να κάνει τη δουλειά του πιο αποτελεσματική, με την έννοια της δημοκρατικής αποτύπωσης συγκεκριμένων ετοιμάτων. Αν μου επιτρέπετε μάλλον, θα ήθελα να πω δύο λόγια για τη διαδικασία. Η διαδικασία έχει ως εξής. Στην Αθήνα η Επιτροπή, η οποία αποτελείται από 10 συναδέλφους στην Επιτροπή, οι οποίοι προέρχονται από το χώρο της οικονομίας, από το χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης και από τον ακαδημαϊκό χώρο, χωρίς να είναι νομικοί, με την εξαίρεση ενός συναδέλφου, καλεί επιστημονικούς και κοινωνικούς φορείς που θεωρούμε ότι έχουν πανελλήνια εμβέλεια. Πολλοί έχουν ανταποκριθεί και έρχονται, συναντιόμαστε, καταθέτουν τις απόψεις τους και εμείς απλώς καταγράφουμε. Μια δεύτερη διαδικασία είναι πολλοί έρχονται σε εμάς. Έρχονται σε εμάς και ζητούν, δεν το είχαμε σκεφτεί, έχει ενδιαφέρον αυτό κτλ. Όλη αυτή η πληροφόρηση και η κριτική που έχει γίνει στην Επιτροπή, γιατί υπάρχει ένα μεγάλο ρεύμα από συντηρητικούς νομικούς αλλά κυρίως πολιτικούς, οι οποίοι θεωρούν ότι παραβιάζεται το Σύνταγμα εφόσον δεν θέλουν να ακούσουν ότι αυτή η διαδικασία είναι προδιαδικαστική, δεν παράγουμε Σύνταγμα, ενημερώνουμε και οργανώνουμε το διάλογο και έρχονται σε εμάς λοιπόν και έχουμε αυτές τις διαβουλεύσεις, τις διαζώσεις διαβουλεύσεις. Σκεφτήκαμε όμως ότι με βάση τις κατατεθειμένες ήδη προτάσεις, που θα τις δείτε, επαναλαμβάνω, στο σύνταγμα-διάλογος.gov.gr, σύνταγμα-διάλογος.gov.gr, φτιάξαμε ένα ερωτηματολόγιο, ένα ηλεκτρονικό οι πολίτες με πειθαρχία και ελευθερία απαντούν στα διλήμματα που έχουν θέσει ήδη, έχουν τεθεί ήδη στο δημόσιο διάλογο. Δεν φτιάξαμε εμείς ερωτήματα, αλλά προκύπτουν από τις προτάσεις οι οποίες στις αρχές Μαρτίου είχαν κατατεθεί στην Επιτροπή ή υπήρχαν στο δημόσιο διάλογο. Αυτή την προβληματική. Είναι 53 προτάσεις οργανωμένες σε 6 θεματικές: αρχιτεκτονική του πολιτεύματος, διαφάνεια, λογοδοσία, συμμετοχή το δεύτερο, σχέσεις κράτους εκκλησίας, κοινωνικά δικαιώματα, ατομικά δικαιώματα, και μια έκτη ενότητα που έχει να κάνει με τα κοινά. Ενδεχομένως ενδιαφέρει αυτό τους ακροατές σας, με τα κοινά αγαθά,
το δημόσιο χώρο και τον πολιτισμό. Και ζητάμε από τους πολίτες να τοποθετηθούν σε αυτά διαπιστευμένοι μέσω των στοιχείων που χρησιμοποιούν στο τάξη. Δηλαδή κατατίθενται, δίνουν τα στοιχεία τους στο τάξη, διαπιστώνονται, μας δίνουν απολύτως, διατηρείται απολύτως η ανωνυμία, δίνουν τη συγκατάθεσή τους να υπάρχει μόνο να μας δοθούν τα στοιχεία του φύλου της περιοχής από την οποία προέρχονται και η ηλικιακή κατηγορία, τίποτε απολύτως. Απαντούν στις ερωτήσεις. Είναι εναλλακτικές ερωτήσεις, αλλά έχουν και ελεύθερες απαντήσεις που μπορούν να γράψουν. Και σας διαβεβαιώ. Αυτό συνεχίζεται, έτσι, αυτό συνεχίζεται, θα συνεχιστεί μέχρι 1 ή 2 εβδομάδες ακόμα. Παράλληλα με αυτό, και αυτό μας φέρνει και στην ωραία σας πόλη εδώ, στις πρωτεύουσες των περιφερειών οργανώνουμε αντίστοιχες ανοιχτές διαβουλεύσεις με επιστημονικούς, κοινωνικούς φορείς, πολίτες κτλ, όπου θα καταγράψουμε τις απόψεις, τον προβληματισμό γύρω από αυτούς τους 6 άξονες. Στο τέλος του τρέχοντος μήνα θα έχουμε μια δεύτερη ηλεκτρονική διαβούλευση, διότι οφείλουμε σε αυτή τη δεύτερη ηλεκτρονική διαβούλευση να περιλάβουμε τα ερωτήματα τα οποία ήταν ασαφή στο πρώτο ερωτηματολόγιο, τις νέες προτάσεις που έχουν κατατεθεί. Παρεμβατική δηλαδή αλλαγή. Τις νέες προτάσεις. Δηλαδή, αν στη σημερινή συνάντηση, η οποία γίνεται στο Περιφερειακό Συμβούλιο σε λίγο και μέχρι τις 2 η ώρα νομίζω το μεσημέρι, ακουστεί κάτι το οποίο είναι επίδικο, συμπληρώνει κάποιες από τις προτάσεις που έχουν κατατεθεί στην Κρήτη, στο Ηράκλειο που ήμουν προχθές, ή στο Ρέθυμνο που έγινε μια εξαιρετική συνάντηση με πρωτοβουλία όχι της Επιτροπής, αλλά μας κάλεσε ο Δήμαρχος και το Πανεπιστήμιο, γιατί δεν είναι μόνο τι προκαλούμε εμείς, αλλά είναι και το τι έρχονται σε εμάς. Νομίζω θα περιληφθεί σε αυτό το δεύτερο ερωτηματολόγιο, και τα συμπεράσματα από όλα αυτά θα μπουν σε μια μεγάλη έκθεση. Για τη δεύτερη ηλεκτρονική. Θα τη δώσουμε στους αρχηγούς των κομμάτων, στον κύριο Πρωθυπουργό που είχε αυτή την πρωτοβουλία, στον πρόεδρο της Βουλής, ούτως ώστε να βοηθήσουμε την τυπική έναρξη της συνταγματικής αναθεώρησης, που βέβαια μόνο η Βουλή μπορεί να την ορίσει. Μετά τι χρονικά περιθώρια θα δίνατε εσείς για να φτάσει κάποια στιγμή, δεν ξέρω σε πόσα χρόνια θα μπορούσε να γίνει αυτό ή πόσο πιο άμεσα θα μπορούσε να γίνει, ένα πιο ουσιαστικό ξεκίνημα της αναθεώρησης, ενδεχομένως και η ίδια η αναθεώρηση? Κοιτάξτε, η διαδικασία είναι η εξής. Το 110 του συντάγματος λέει περίπου το εξής, ότι με πρωτοβουλία μόνο 50 βουλευτών, άρα η πρωτοβουλία ανήκει μόνο στην κυβερνητική πλειοψηφία και στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, κατατίθεται οι προτάσεις προς αναθεώρηση. Εκείνες οι προτάσεις πρέπει να ψηφιστούν, τα άρθρα που είναι προς αναθεώρηση, με μια πλειοψηφία 3/5. Μπορούν να ψηφιστούν και να εντοπιστούν και μια απλή πλειοψηφία. Γίνεται μια ψηφοφορία, μετά από 1 μήνα γίνονται και άλλες διαβουλεύσεις, γιατί δεν πρέπει να παίρνονται αποφάσεις εν θερμό. Μιλάμε για τον καταστατικό χάρτη της χώρας, μιλάμε εκεί που αποτυπώνονται οι σχέσεις πολίτη-πολιτείας, οι περιορισμοί της κρατικής εξουσίας, η προστασία του πολίτη, τα κοινωνικά μας και ατομικά μας και κοινωνικά μας δικαιώματα. Είναι πολύ σοβαρή υπόθεση. Γίνεται μια δεύτερη ψηφοφορία, καταγράφονται αυτά και περιμένουμε να γίνουν εκλογές. Όταν γίνουν εκλογές, έχουμε πια η επόμενη Βουλή είναι αναθεωρητική Βουλή. Επαναλαμβάνεται περίπου η ίδια διαδικασία με αντίστροφες απαιτήσεις στην πλειοψηφία, δηλαδή εκείνα τα άρθρα που πρέπει να αναθεωρηθούν, που έχουν ήδη εντοπιστεί και πρέπει να αναθεωρηθούν με τα 3/5 στην αναθεωρητική Βουλή, χρειάζεται να πάρουν απλή πλειοψηφία, και εκείνα που είχαν απλή πλειοψηφία στην εντολοδόχο, αν το πούμε έτσι, τα λέω όσο πιο απλά και μη νομικά μπορώ, Βουλή,
θέλουν αυξημένη πλειοψηφία. Και η Βουλή αποφασίζει πια, η καινούρια Βουλή αποφασίζει για την αναθεώρηση. Με ρωτήσατε για το χρόνο. Αν πούμε ότι οι εκλογές θα γίνουν το 19, οπωσδήποτε αυτό θα πάρει όλη αυτή η διαδικασία, η συζήτηση θα πάρει άλλους 3, 4, 5, 6 μήνες, και μετά μπορούμε να έχουμε, αλλά μιλάμε με έναν ορίζοντα που μιλάμε για το 2020-2021, κάπου εκεί πέρα το υπολογίζω. Άρα όσοι κακόβουλα θεωρούν ότι η πρωτοβουλία αυτή, και μάλιστα η του διαλόγου, έχει να κάνει με συγκυριακές σκοπιμότητες, είναι μάλλον εκτός τόπου και χρόνου, διότι δεν ταιριάζει με τη διαδικασία, δεν ταιριάζει. Το ζήτημα δεν ξεκίνησε με την παρέμβαση του Πρωθυπουργού στα 40 χρόνια της μεταπολίτευσης πέρυσι στο περιστήριο της Βουλής. Να θυμίσω στους ακροατές σας που ενδεχομένως το θυμούνται ότι ήδη από το 2013, που θυμάμαι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν ούτε στην κυβέρνηση καν, υπήρχε μια επιτροπή για τον εκδημοκρατισμό του πολιτικού συστήματος, εκείνοι που έσπευσαν τότε να τη λιδωρήσουν ως Επιτροπή Σοφών. Αποτελείται κυρίως από πανεπιστημιακούς, είχα και εγώ την τιμή να είμαι μέρος, έκανε κάποια δουλειά, και το όλο μέλημα ήταν πώς μπορούμε να αναβαθμίσουμε την ποιότητα της δημοκρατίας μας. Κοιτάξτε, κύριε Χατζημάρκου, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά παγκοσμίως υπάρχει μια προφανής κρίση εκπροσώπησης. Δεν έχουμε το χρόνο να σας κουράσω κι άλλο και να μιλήσουμε για αυτά τα πράγματα. Ας δούμε λίγο τις γαλλικές εκλογές, ας δούμε τον πολιτικό διάλογο, ας δούμε την κρίση που είχαμε. Οι πολίτες, οι δημοκρατικοί πολίτες, δεν μιλάω για τους πολίτες της αριστεράς μόνο, αλλά οι δημοκρατικοί πολίτες στοχάζονται, θέλουν να αναστοχαστούν τις σχέσεις με την εξουσία, να δούνε υπαρξιακά τον εαυτό τους μέσα στο κοινωνικό σύλλογο σε άλλες συνθήκες. Και αυτό πρέπει να το ψηλαφίσουμε εμείς που έχουμε, εν πάση περιπτώσει, τη μεθοδολογία ή την ιδέα ή το χρόνο ή την αφοσίωση να το κάνουμε. Πρέπει να το κάνουμε, το οφείλουμε. Καλό έργο λοιπόν και καλή συνέχεια, κύριε Σπουρδαλάκη, και ήταν πραγματικά χαρά και τιμή μας να σας έχουμε εδώ στο Κόκκινο Ρόδου.